Λουκουμάκια. Μουα. Το καναρίνι ήταν ένα κοριτσάκι που δεν είχε αδερφάκι και ζητούσε από τους γονείς του να έχει ένα παρεάκι. Τότε οι γονείς σκεφτήκαν να της κάνουν το χατήρι και ζωάκι να της πάρουν, ίσως ένα καναρίνι. Πήγαν στον Κυρπαντελή που είχε μπόλικα πουλάκια και ζητήσαν καναρίνι ή και 2 παπαγαλάκια. Τελικά ένα πουλάκι, το πιο κίτρινο απ' όλα, με το κελάιδισμά του, τους μάγεψε κεραυνοβόλα. Τότε ο μπαμπάς το πήρε μες στη χούφτα του αγκαλιά να το πάνε στην κορούλα να μην νιώθει μοναξιά. Όταν το είδε το κορίτσι έβγαλε τρελή φωνή, χοροπηδούσε μες στο σπίτι, έκανε μικρή γιορτή. Έτσι ζήσανε παρέα η μικρή με το πουλάκι και ένιωθε πως τώρα πια είχε ένα αδερφάκι. Λουκουμάκια. Μουα.